Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Milka Green. Σήμερα θα δείξουμε πόσο εύκολα μπορούμε να πλέξουμε αυτά τα απλικέ φύλλα που μπορείτε να διακοσμήσετε τα πλεκτά σας με αυτά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνω ένα πράσινο νηματάκι. Εγώ τα συγκεκριμένα φιλαράκια τα έχω πλέξει με νούμερο 3,5 βελονάκι και το ανάλογο νήμα. Ξεκινάω με τον αρχικό μου κόμπο και θα ξεκινήσουμε να πλέκουμε 11 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Θα αφήσουμε το πρώτο αλυσιδάκι, θα μπούμε στο επόμενο και θα πλέξουμε ένα βουβό. Για να πλέξουμε το βουβό βάζουμε το βελονάκι μέσα στο πόντο, παίρνουμε νήμα και το τραβάμε και από αυτή τη θηλιά και από την επόμενη. Δηλαδή και από τις δύο θηλιές μαζί. Και έτσι έχουμε πλέξει το πρώτο μας βουβό. Στον επόμενο πόντο θα πλέξουμε ένα άριχτο. Βάζω το βελονάκι μέσα στο αλυσιδάκι, στο επόμενο αλυσιδάκι, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω και τώρα έχω δύο θηλιές επάνω στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα και το τραβάω και από τις δύο θηλιές και έτσι έχουμε πει δημιουργείται το άριχτο. Οπότε στο πρώτο πόντο έχω ένα βουβό και στο δεύτερο έχω ένα άριχτο. Πάμε στο τρίτο πόντο, δηλαδή στο τρίτο μας αλυσιδάκι, στο οποίο θα πλέξουμε ένα μισό ποδαράκι. Οπότε παίρνω νήμα επάνω στο βελονάκι μου, μπαίνω στο τρίτο αλυσιδάκι μέσα, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω και παίρνω νήμα και το τραβάω και από τις τρεις θηλιές μαζί. Και έτσι έχουμε πει δημιουργείται το μισό ποδαράκι. Οπότε συνοψίζω βουβό, ένα άριχτο και ένα μισό ποδαράκι. Στον επόμενο πόντο θα πρέπει να πλέξουμε ένα ποδαράκι. Παίρνω νήμα επάνω στο βελονάκι μου, μπαίνω στον επόμενο πόντο, βάζω το βελονάκι μέσα, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω, έχω τρεις θηλιές επάνω στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, το περνάω και από τις πρώτες δύο θηλιές, παίρνω νήμα και το περνάω από τις επόμενες δύο. Και έτσι έχουμε πει δημιουργείται το ποδαράκι. Οπότε έχουμε ένα βουβό, ένα άριχτο, ένα μισό ποδαράκι και ένα ποδαράκι. Τώρα για τα επόμενα τρία αλυσιδάκια, δηλαδή τους επόμενους τρεις πόντους, θα πρέπει να πλέξουμε από ένα διπλό ποδαράκι. Για να κάνουμε το διπλό ποδαράκι πρέπει να γυρίσω το βελονάκι μου 2 φορές γύρω από το νήμα. Θα μπω μέσα στο πόντο, στον επόμενο πόντο, θα πάρω νήμα, θα το φέρω προς τα έξω, παίρνω νήμα, το περνάω πρώτα από τις δύο θηλιές, παίρνω νήμα, το περνάω έπειτα από τις επόμενες δύο, παίρνω νήμα και το περνάω και από τις τελευταίες δύο. Και έτσι έχουμε πει δημιουργείται το διπλό ποδαράκι. Οπότε πάνω κάνω ακόμα 2 διπλά ποδαράκια, από ένα σε κάθε επόμενο πόντο. Έτοιμο και το δεύτερο διπλό ποδαράκι. Γυρίζω πάλι 2 φορές το βελονάκι μου γύρω από το νήμα, μπαίνω στον επόμενο πόντο, παίρνω νήμα, το τραβάω προς τα έξω, παίρνω νήμα πρώτα από τις δύο θηλιές, παίρνω νήμα από τις επόμενες δύο και παίρνω νήμα από τις επόμενες δύο. Οπότε έχουμε ένα βουβό, ένα άριχτο, ένα μισό ποδαράκι, ένα ποδαράκι, 3 διπλά ποδαράκια. Πάμε στον επόμενο πόντο, στο επόμενο δηλαδή αλυσιδάκι και θα πλέξουμε ένα ποδαράκι. Παίρνω νήμα πάνω στο βελονάκι μου, έρχομαι στον επόμενο πόντο και θα πλέξω ένα μισό ποδαράκι. Τώρα στο τελευταίο αλυσιδάκι εδώ πέρα που μας μένει, θα έρθουμε και θα πλέξουμε μέσα σε αυτό το αλυσιδάκι 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5 άριχτα. Τώρα καθώς θα πλέκω και αυτό το νηματάκι εδώ πέρα που μου περισσεύει θα το ασφαλίζω καθώς θα πλέκω. Μπαίνουμε στον επόμενο πόντο και θα πλέξουμε ένα μισό ποδαράκι.
Ερχόμαστε στον επόμενο πόντο και θα πλέξουμε ένα ποδαράκι. Για τους επόμενους 3 πόντους θα πλέξουμε από ένα διπλό ποδαράκι. Ένα, 2, 3. Για τον επόμενο πόντο θα πλέξουμε ένα ποδαράκι. Στον επόμενο πόντο θα πλέξουμε ένα μισό ποδαράκι. Στον επόμενο πόντο θα πλέξουμε ένα άριχτο. Και στον τελευταίο πόντο, εδώ πέρα που μας απομένει, θα πλέξουμε ένα βουβό. Τέλος, πλέκουμε ένα λυσιδάκι, τραβάμε το νήμα μας, θα πάρω το ψαλιδάκι μου και θα κόψω το νηματάκι έτσι, θα τραβήξω και το νήμα μου και το φιλαράκι μας είναι έτοιμο. Το μόνο που μένει τώρα είναι να κόψω από εδώ πίσω το περίσσιο μου νήμα που το έχω ασφαλίσει και θα πάρω αυτή την κλωστούλα και θα την ασφαλίσω εδώ πέρα στο πλεκτό μου. Αν έχετε βελόνα και σας είναι πιο εύκολο, απλά τώρα επειδή το έχω κόψει μικρό το νηματάκι, μπορείτε να το κάνετε βέβαια και με το βελονάκι όπως το κάνω εγώ και μετά να κόψετε το περίσσιο νήμα. Αυτό ήταν το βίντεο. Είναι πάρα πολύ εύκολα τα φιλαράκια για να φτιαχτούν και πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας αρέσουν γενικώς του είδους βίντεο που ανεβάζω, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Όπως και να πατήσετε το καμπανάκι που βρίσκεται ακριβώς από δίπλα και για να σας έρχονται ενημερώσεις για τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν στο κανάλι μου. Αυτό από εμένα, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Φιλιά πολλά!